Την προηγούμενη Τρίτη, επρόκειτο στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού, τα μέλη της να συζητήσουν την απόφαση του φακέλου που κατέθεσε η ΠΑΕ Καβάλα ώστε να λάβει τη σχετική έγκριση και ταυτόχρονα να εξασφαλίσει τη συμμετοχή της σε μία εκ των τριών επαγγελματικών κατηγοριών και πιο πιθανά στο πρωτάθλημα της Super League. Παρά τις δεσμεύσεις τις οποίες δόθηκαν στη διάρκεια της συνεδρίασης της προηγούμενης Τρίτης, στις 24 Τετάρτου, η Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού δεν εξέτασε το φάκελο της ΠΑΕ Καβάλας προκειμένου να ληφθεί μια τέτοια απόφαση. Στη συγκεκριμένη συνεδρίαση, τα μέλη της Επιτροπής Επαγγελματικού Αθλητισμού, σύμφωνα με αποκλειστικές πληροφορίες του kavalagol.gr, αναφέρθηκαν τόσο στην ΠΑΕ Καβάλα όσο και στην ΠΑΕ Ολυμπιακός Βόλου και μεταξύ των απόψεων που διατυπώθηκαν, επικράτησε εκείνη η οποία ανέφερε ότι πρώτα η Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, δηλαδή η ΕΠΟ, θα πρέπει να αποφασίσει σε ποια κατηγορία θα παίξουν δύο ΠΑΕ και στη συνέχεια τα μέλη της Επιτροπής Επαγγελματικού Αθλητισμού να προχωρήσουν στην έκδοση του πιστοποιητικού συμμετοχής. Μάλιστα, ήδη πληροφορίες αναφέρουν ότι η Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού απέστειλε έγγραφο στην Ελληνική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία και τη ζητάει να αποφασίσει η ίδια σε ποια κατηγορία θα αγωνίζονται στη νέα ποδοσφαιρική περίοδο η ΠΑΕ Καβάλα και η ΠΑΕ Ολυμπιακός Βόλου. Ο μεγαλομέτοχος της ΠΑΕ Καβάλας Γιώργος Τσουκτουρίδης και είναι αντιπρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ερασιτέχνη ΑΟΚ παραχώρησε αποκλειστική συνέντευξη στο kavalagol.gr και στον Πέτρο Πετρόπουλο. Απάντησε στα ερωτήματα που του έθεσε ο δημοσιογράφος και δεν έκρυψε την βεβαιότητά του ότι ο ΑΟΚ τη νέα ποδοσφαιρική περίοδο θα αγωνίζεται στο πρωτάθλημα της Super League. Παράλληλα, έστειλε το δικό του μήνυμα στους 4 νέους βουλευτές οι οποίοι θα εκλεγούν μετά τις εθνικές εκλογές της 6ης Μαΐου και δεν δίστασε να σημειώσει πως αν δεν δικαιωθεί η καβαλιώτικη ΠΑΕ, τότε η Ελλάδα θα κοπεί στα δύο. Τα 90 λεπτά της κυριακάτικης αναμέτρησης του Βερούλου Γηπέδου μεταξύ του ΑΟΚ και του Ορφέα Ελευθερούπολης για την 22η αγωνιστική ημέρα του πρώτου ομίλου της 4ης εθνικής κατηγορίας αναμένεται να κρίνουν πάρα πολλά σε ό,τι έχει να κάνει με την υλοποίηση των στόχων των οργανωτών, των εν λόγω πρωταθλήματος. Έτσι λοιπόν, αν τοποθετήσουμε σε μια ζυγαριά τις δύο ομάδες για να δούμε ποια καίγεται περισσότερο για την κατάκτηση των τριών βαθμών της νίκης, τότε σίγουρα θα πρέπει να ομολογήσουμε ότι η ομάδα της Καβάλας, το συγκρότημα του Νίκου Καραμπιμπέρη δηλαδή, θέλει περισσότερο το τρίποντο προκειμένου να κάνει ένα ακόμα βήμα για τη σωτηρία της. Το γεγονός μάλιστα ότι οι αργοναύτες βρίσκονται πλησίοντας επικίνδυνες ζώνες του βαθμολογικού πίνακα, τότε καθιστά ακόμη πιο αναγκαία την κατάκτηση των τριών βαθμών, ωστόσο, απέναντι στον Ορφέα Ελευθερούπολης, ο οποίος ναι μεν βρίσκεται στη δεύτερη θέση του βαθμολογικού πίνακα με 40 βαθμούς, αλλά ωστόσο μαθηματικά δεν έχει εξασφαλίσει την παραμονή του στην κατηγορία.